ναρκισσιστές, ναρκισσιστικές διαταραχές, τοξικότητα, τοξικοί άνθρωποι και Άγιος ο Θεός. Έχει γεμίσει λοιπόν ο τόπος παντού, όπου και να κοιτάξεις, με βίντεο και ειδικούς πάνω στο κομμάτι των ναρκισσιστών και των τοξικών ανθρώπων. Θα γίνει ένα άλλο βίντεο κάποια άλλη στιγμή που θα μπούμε σε πολύ βαθιά νερά πάνω σε αυτό το κομμάτι και σίγουρα θα μπούμε σε τέτοια νερά στο σεμινάριο που έρχεται στους 3 πυλώνες σε επόμενες μέρες. Αυτό όμως που ήθελα τώρα να καταθέσω είναι το εξής. Δεν έχει μπει ένας σε μια διαδικασία από όλους αυτούς εκεί έξω, ελάχιστοι μάλλον το έχουν κάνει, να ανοίξει αυτό το ρημάδι, το DSM-5, να δει ποια είναι τα κριτήρια αυτής της ναρκισσιστικής προσωπικότητας ή και διαταραχής και να δει είτε κλινικά είτε μη κλινικά πόσα πρέπει να πληρεί για να μπορεί να χαρακτηριστεί κάποιος ή κάποια με αυτή την ταμπέλα. Γιατί εκτός ότι υπάρχουν ίσως και 10 τύποι ναρκισσιστών, το 50%, άμα δούμε τα κριτήρια, τουλάχιστον το 50%, για να μην πω και το 100% όλων μας, έχουμε τέτοια χαρακτηριστικά. Οι περισσότεροι και οι περισσότερες από εμάς έχουμε τέτοια χαρακτηριστικά. Το πρόβλημα τώρα είναι το εξής. Βγαίνει λοιπόν ο κάθε άσχετος και η άσχετη και μιλάει για αυτό το τομέα. Το πρόβλημα είναι το εξής. Θα καταλήξουμε και ήδη έχουμε καταλήξει και έχουμε και πάρα πολλά περιστατικά που έχουν επηρεαστεί από όλα αυτά. Έχουμε καταλήξει, όπως πηγαίνουμε στο γιατρό Google, να βλέπουμε τι συμπτώματα έχουμε και να μας δίνουμε και τις κατάλληλες αγωγές, αντιβιωτικά, φάρμακα αλυφές, γιατί το βρήκαμε στο Google. Με τον ίδιο τρόπο, με όλα αυτά τα βίντεο που έχουν πλημμυρίσει εκεί έξω, δεν θα μπορούμε να κάνουμε σχέση. Γιατί πόσοι είναι οι άνθρωποι που έχουν εμβαθύνει τόσο πολύ αυτογνωσιακά, που έχουν τόση διεύρυνση αντίληψης και τόσο μεγάλη εποπτεία, που να μπορούν να διακρίνουν εάν όντως ο σύντροφος ή η σύντροφός τους έχει ναρκισσιστική διαταραχή ή είναι ναρκισσιστής ή όχι. Έρχεται λοιπόν ο κάθε επικραμμένος και η κάθε επικραμμένη, όλοι μας, και με το που δούμε κάτι που να έχει να κάνει με τοξικότητα ή με ναρκισσισμό, εδώ είμαστε. Χρειαζόμαστε τη δικαίωση, χρειαζόμαστε να ακούσουμε από κάπου έξω από εμάς πόσο χάλια περάσαμε και πόσο δύσκολα ήταν όλα για να νιώσουμε καλύτερα. Το θέμα είναι ότι βέβαια υπάρχουν τέτοια περιστατικά και κακοποιητικά και με πολύ άσχημες συμπεριφορές κλπ. Ασφαλώς υπάρχουν αυτά. Το θέμα είναι πόσο τις 100 από εμάς είμαστε τελικά υπεύθυνοι ή όχι για αυτό που μας συμβαίνει. Διότι όλο αυτό το πράγμα που έχει γίνει τώρα εδώ έξω, στο βωμό του θύματος και της αδυναμίας, που λέω και πάλι βέβαια υπάρχουν και τέτοια περιστατικά, κινδυνεύουν να καταστραφούν ολοσχερώς όλες οι ανθρώπινες σχέσεις, οι ερωτικές κυρίως. Γιατί έτσι όπως τα διδάσκουμε όλοι εδώ πέρα, στο τέλος θα μπερδευτούμε όλοι με το τελικά τι άνθρωπο έχουμε απέναντί μας. Λέει, για παράδειγμα, η άλλη, περιμένει ο ναρκισσιστής να είσαι στα πατώματα, να είσαι στα χειρότερά σου. Όταν έχεις μία σχέση, δεν σου λέω τώρα 1 μήνα, 10 μέρες, όταν έχεις μία σχέση και τελειώσει αυτή η σχέση, δεν ξέρω, ένας από τους δύο δεν θα είναι στα πατώματα. Είμαστε τόσο στο κέντρο, τόσο δύο ήλιοι, απόλυτοι, ολοκληρωμένοι, που απλά κάναμε παρέα από επιλογή και μετά ολοκληρώθηκε τέλος πάντων ό,τι ήταν να κάνουμε ή βαρεθήκαμε και τράβηξε ο καθένας στον δρόμο του και όλα είναι τέλεια, δηλαδή κανένας δεν θα πέσει στα πατώματα. Όλοι οι ρομπότ, όλοι έχουμε φτάσει σε επίπεδα Ascended Master. Λέει, περιμένει να τον παρακαλέσεις, μην το κάνεις. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπάρχει μια σχέση, κάνω εγώ κάποια λάθη, δεν είμαι ναρκισσιστής, αλλά κάνω κάποια λάθη, κάνω κάποια σοβαρά λάθη. Και δεν θα πάω να παρακαλέσω εισαγωγικά για μια ευκαιρία, όταν έχω καταλάβει τι λάθος έχω κάνει, μεγάλο, δεν θα πάω να παρακαλέσω να πω, ξέρεις κάτι, δώσε μας μια ευκαιρία γιατί έτσι το κατάλαβα κλπ. Δεν υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν αυτογνωσιακά και ψυχοθεραπευτικά όπου βελτιώνονται και θέλουν και μπορούν να βελτιώνονται, ή ένα ζευγάρι που μπορούν και οι δύο να εξελίσσονται γιατί ασχολούνται με τον εαυτό τους και με τη σχέση. Δεν υπάρχει αυτό. Οπότε όταν έρθει ο άλλος και σε παρακαλέσει, μην το κάνεις, μην τον δεχθείς, ή άμα γίνει ανάποδα, μην πας και παρακαλέσεις. Δηλαδή, αν τα έχεις κάνει σαλάτα, μην πας να παρακαλέσεις που τον έδιωξε τον άλλον, γιατί είναι ναρκισσιστική συμπεριφορά. Έχει δημιουργήσει τις συνθήκες. Θέλει, λέει, να δει ότι είσαι σαν χαμένα. Το ίδιο, δηλαδή με το προηγούμενο. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος δεν έχει τίποτα άλλο στη ζωή του, που εδώ πέρα πάνω από το 50%, μην πω και όλοι μας έχουμε στοιχεία ναρκισσιστικά, δεν έχει τι να κάνει στη ζωή του
και κάθεται και περιμένει να σε δει εσένα να είσαι στα χαμένα. Αυτός είναι ο σκοπός της ζωής του. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή μιλάμε τώρα για NPCs, άψυχα όντα, όλοι που κυκλοφορούν εκεί έξω, εκατομμύρια, οι οποίοι όταν γίνεται ο χωρισμός, που είναι όλοι ναρκισσιστές και ναρκισσίστριες, πώς το λένε το θηλυκό, δεν έχουν τι άλλο να κάνουν, κάθονται και σε περιμένουν εσένα να είσαι στα χαμένα. Θα σε χωρίσει, λέει, αλλά θα αφήσει και μία πόρτα, θα αφήσει κάτι ανοιχτό. Μάλιστα. Έστω λοιπόν ότι εγώ σε χωρίζω για τον ένα, για τον α, για τον β λόγο. Είμαι εγώ τώρα τόσο απόλυτος και τόσο σίγουρος, ειδικά εάν μιλάμε για κάποιες σχέσεις ας πούμε βάθους, είμαι τόσο σίγουρος 100% ότι δεν έχω κάνει λάθος επιλογή, έχω τόσο τεράστια αυτογνωσία του εαυτού, τόσο μεγάλη γνώση εσένα, τις σχέσεις, των δυναμικών, των συνθήκων, οτιδήποτε άλλο μπορεί να υπάρξει σαν παράγοντας και είμαι τόσο κάθετα και απόλυτα σίγουρος ότι αυτό ήταν, το αποφάσισα, τέλος. Να μην σου αφήσω μία χαραμάδα, να έρθεις π.χ. να πεις ότι ξέρεις κάτι, το κατάλαβα, έχω κάνει αυτό το λάθος κλπ. Πάμε άλλη μία ευκαιρία, γιατί όλοι αξίζουμε μία δεύτερη ευκαιρία ή και μία τρίτη. Αλλά εδώ σου λέει, δεν κάνει. Μετά λέει για το πόσο υπέροχη ήταν αυτή η σχέση με τόση αγάπη και τόσες όμορφες στιγμές. Δηλαδή θέλεις τώρα να μου πεις ότι πήγες εσύ ή πήγα εγώ σε κακοποιητική σχέση με το καλημέρα, έτσι, δεν υπήρχε καμία θετική στιγμή, δεν υπήρχε τίποτα καλό, ήτανε όλα μαύρα με το καλημέρα, δηλαδή πριν γίνει σχέση, πέφτανε κεραυνοί και βροχές και τυφώνες και διάφορα και εσύ τώρα ή εγώ πήγαμε σε μια τέτοια σχέση. Δεν υπήρχε καμία ωραία στιγμή, δεν υπήρχε καθόλου αγάπη ή τύπου έρωτας και όλα αυτά. Δεν υπήρχαν ωραίες στιγμές, λέμε τι να κάνουμε, πάμε να κακοποιηθούμε κατευθείαν, μπαμ. Και θα σου εξηγήσω μετά γιατί στα λέω όλα αυτά. Το τι έχω ακούσει αυτές τις μέρες και μετά μας λέει για το love bombing. Δηλαδή πρόσεχε τώρα, όλα αυτά που λέμε και τώρα μπορεί και να μιλάω 2 μέρες άμα σου πω το τι έχω ακούσει από όλους τους ειδικούς όλο αυτό το διάστημα που θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορεί ο κόσμος σε λίγο, δηλαδή ήδη δεν μπορεί κανείς να κάνει σχέση με κανέναν, σε λίγο δεν θα μπορούμε καν να πλησιάσουμε. Λέει τώρα για το love bombing, ότι είναι και αυτό σημάδι τοξικού ανθρώπου και ναρκισσιστή. Άντρα γυναίκα. Μάλιστα. Θα πας εσύ λοιπόν τώρα να κάνεις μια σχέση. Και εσύ και εγώ και όλοι μας. Και όλοι μας, 100% είμαστε τόσο στο κέντρο μας, τόσο προσεκτικοί. Θα αφήσουμε το γραμμικό χρόνο να κυλάει. Θα πάμε πρώτα για καφέ, μετά θα πάμε για άλλο καφέ, μετά θα βγούμε, μετά θα πιάσουμε το χεράκι. Θα περάσει ο μήνας, μετά θα πάμε, θα κάνουμε έρωτα. Θα περάσουν οι μήνες, μετά θα κάνουμε παραπάνω παρέα. Θα περάσουν τα χρόνια, θα περάσει όλος αυτός ο χρόνος και εμείς θα είμαστε στο κέντρο μας, πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές και δεν θα κάνουμε love bombing, δεν θα τον βομβαρδίσουμε δηλαδή τον άλλον με την αγάπη μας. Δεν θα πάθουμε έρωτα, κανένας μας και καμία δεν θα ερωτευτεί παράφορα. Δηλαδή, πρόσεχε τώρα. Όποιος ερωτεύεται, όποιος υπερθαυμάζει, όποιος ενθουσιάζεται και όποια ενθουσιάζεται, το γεγονός ότι θα κάνει love bombing που είναι αυτονόητο, δηλαδή άμα σου δίνει και ο άλλος περιθώριο και είσαι ερωτευμένος και ερωτευμένη, τι θα κάνεις? Θα κάνεις love bombing γιατί υπερχιλίζει το συναίσθημα από μέσα σου, έχεις τόση αγάπη, τόσο έρωτα, τόση χαρά που αυτό το πράγμα υπερχιλίζει. Είναι πολλές φορές που δεν μπορείς να το περιορίσεις, να το κρατήσεις. Ναι, εντάξει, μπορεί να τον πνίξεις τον άλλον, αλλά άμα και ο άλλος σου αφήνει το περιθώριο ή οι άλλοι, αυτό το πράγμα θα συμβεί. Έρχεται λοιπόν εδώ η ειδική και ο άλλος ο ειδικός και μας λένε ότι ξέρεις κάτι. Love bombing ίσον ναρκισσιστής. Λοιπόν, τι θα γίνει τώρα λοιπόν? Για όλους εδώ πέρα, κάθε πικραμένος και κάθε πικραμένη που έχουμε περάσει από όλα αυτά, ξέρεις τι θα γίνει, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα και ήδη έχει ξεκινήσει, γιατί αυτό έχει τόσο χρήμα, αυτό το industry, αυτή η βιομηχανία, πώς να την πούμε, και τόσο πολύ ο αλγόριθμος κάνει πάρτι, γιατί πάμε όλοι και καθόμαστε και ακούμε προσεκτικά και τα ξαναβάζουμε και τα ξαναβάζουμε για να δικαιωθούμε και να δούμε ναι ρε φίλε τι έπαθε το ένα τ' άλλο. Το αποτέλεσμα, ξέρεις ποιο θα είναι? Θα έρχεται ένας άνθρωπος, άντρας, γυναίκα, θα σου κάνει love bombing γιατί θα έχει τόσο ωραία και αγνά συναισθήματα και είτε είναι κακός άνθρωπος, να το πούμε έτσι, είτε είναι καλός, εσύ δεν θα ξέρεις, για σένα θα είναι κακός. Γιατί ο εγκέφαλος, ο αδούλευτος, τι θα κάνει? Love bombing ίσον ναρκισσιστής. Άρα αυτός που μου δείχνει πάρα πολύ τα αισθήματά του και με κάνει και ανεβαίνω και χαίρομαι και νιώθω ωραίος και ωραία και όλα αυτά,
ετοιμάζεται να μου τη φέρει και να με κακοποιήσει, γιατί οι ναρκισσιστές θα κάνουν αυτά. Έρχεται ο άλλος, ξέρω εγώ, που έχει το 1, το 2, το 3, τις τάδες συμπεριφορές και αυτόματα, επειδή έχει αυτές τις συμπεριφορές, αυτόματα είναι ναρκισσιστής. Αφού είναι λοιπόν ναρκισσιστής, αυτόματα θα πάει να με κακοποιήσει. Άρα με λίγα λόγια τώρα, εμείς με όλη αυτή την εκπαίδευση από τον κάθε άσχετο και κάθε άσχετη, θα φορτώσουμε στο κεφάλι μας και στο είναι μας τέτοια προγράμματα που δεν θα μπορέσει πηγαία να λειτουργήσει αυτό το πράγμα, η αγάπη, η ενέργεια του έρωτα, όλο αυτό από μέσα μας, αλλά θα βρίσκει συνέχεια block και κόκκινα red flags, που τα λένε άλλο τώρα της μόδας, red flags, για να μην την πατήσουμε, να μην μας κακοποιήσει. Αντί δηλαδή να ισχυροποιήσουμε τη μονάδα μέσω αυτογνωσίας και προσωπικής ανάπτυξης και εποπτείας και πάει λέγοντας όλα αυτά που λέμε, και να μετατρέψουμε τα πάντα σε διδασκαλία και σε μάθημα και να πιστέψουμε στον εαυτό μας, να πατάμε στα πόδια μας και να μπορούμε να ανταπεξερχόμεθα σε ό,τι μας συμβαίνει, να μάθουμε να πέφτουμε και να σηκωνόμαστε, αυτά που λέγαμε σε ένα από τα παλιά βίντεο για το Aikido, τι θα κάνουμε? Θα θυματοποιηθούμε όλοι. Όσοι και όσες έχουμε ήδη θυματοποιηθεί, θα το ισχυροποιήσουμε ακόμα περισσότερο, θα ταμπελώσουμε όλο τον πλανήτη, αφού όλοι λίγο ή πολύ είμαστε τοξικοί και ναρκισσιστές. Ή έχουμε τέτοια traits, τέτοια χαρακτηριστικά. Δεν υπάρχει άνθρωπος, δηλαδή πρέπει να έχει αγιάσει, δεν ξέρω κι εγώ σε τι επίπεδα πρέπει να είναι, για να μην έχει κανένα στοιχείο ναρκισσισμού ή τοξικότητας. Πόσοι είναι αυτοί στα 7-8 δισεκατομμύρια που είμαστε σε τόσο ψηλά επίπεδα? Ποιος είναι εκεί πέρα? Εγώ δεν έχω γνωρίσει κανέναν. Ίσως έχω γνωρίσει κανένα 2-3, αλλά και εκεί δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Και έτσι λοιπόν δεν θα μπορεί κανένας πραγματικά να αφαιθεί. Γιατί το μόνο που θα κοιτάμε είναι 1, 2, 3, 5, με το που εμφανίζεται κάτι από όλα αυτά που έχουμε διδαχθεί από τους ειδικούς, θα μας χτυπάνε τα καμπανάκια και θα σου λέει όπα, τοξικός, όπα, ναρκισσιστής. Για να μην πούμε τώρα και το άλλο. Να μην τους πάρω όλους έναν και σου βάζω και δίπλα και τα αγγλικά βίντεο, τα ξένα, που έχουν γίνει Google Translate και πάνε και δεν βάζουν ούτε δικά τους λόγια. Άσε την παραπομπή. Copy-paste όλο. Και πάμε λοιπόν όλους αυτούς και τους δίνουμε την εστία μας, την ενέργεια μας, το χρόνο μας, μας ρουφάνε την ενέργεια, δυναμώνουνε, βαράει κόκκινο ο αλγόριθμος, εμφανίζονται παντού, τους βλέπουν και όλοι οι υπόλοιποι και όλες οι υπόλοιπες, και η διατροφή του Διός, διανόηση, η πάνω, που εισέρχεται από αυτά που βλέπουμε και ακούμε, δημιουργεί λανθασμένες εγγραφές υποσυνειδήτου, με αποτέλεσμα να δυσκολεύει όλο και περισσότερο και το αυτογνωσιακό κομμάτι, αλλά και οι ανθρώπινες σχέσεις. Για να κρίνεις κάποιον ή κάποια ότι κλινικά και ψυχολογικά και ψυχιατρικά βρίσκεται σε τέτοια επίπεδα, σε τέτοιες καταστάσεις, χρειάζεσαι κάποιους ειδικούς. Ακόμα και οι ειδικοί δεν μπορούν με τη μία να σου πούν ότι ξέρεις κάτι, αυτός έχει ναρκισσιστική διαταραχή, αυτός έχει αυτή την τοξικότητα, αυτός έχει αυτή την κακοποιητική συμπεριφορά. Πέρα από τα φως φανάρι, σε γενικές γραμμές για όλο τον υπόλοιπο πληθυσμό δεν μπορεί να το κάνει. Και πας εσύ τώρα και ακούς τον κάθε ένα και την κάθε μία, και όπως πας στο Google για να σου δώσει αντιβίωση και χάπια και αλυφές, γιατί κάνεις μόνος σου και μόνη σου διάγνωση, με τον ίδιο τρόπο πας, ακούς, χωρίς να το καταλαβαίνεις. Έχεις φάει τον προγραμματισμό, έχεις γίνει ειδικός κι εσύ και ειδική, νομίζεις έτσι, και πας και καταστρέφεις και τις δικές σου σχέσεις, αλλά καταστρέφεις και τις σχέσεις των γύρων σου. Γιατί τώρα πλέον, εφόσον είσαι κι εσύ ειδικός και ειδική και έχουμε κάνει μια συλλογική συμφωνία, αφού ακούμε τα ίδια και τα ίδια, πάμε τώρα να συμβουλέψουμε και τους συνανθρώπους μας. Ποιον από όλους αυτούς άκουσες να μιλάει για ενότητα? Ποια άκουσες να μιλάει για αναβάθμιση, για θεραπεία? Ποια άκουσες να σου πει ότι ακόμα και οι ισχυρές ναρκισσιστικές διαταραχές και όλες αυτές οι τοξικές καταστάσεις μπορούν να βελτιωθούν? Δεν μπορεί να θεραπευτεί τελείως, αλλά μπορεί να γίνει πάρα πολύ λειτουργική ή λειτουργικός. Το μόνο που χρειάζεται είναι να το δει και μετά να δουλέψει γύρω από αυτό και να το αναγνωρίσει. Αυτό βέβαια τώρα είναι μια άλλη ιστορία. Στο τέλος του βίντεο θα σου πω και τη δική μου ιστορία για να δεις ότι τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά ή μπορούν να είναι τελείως διαφορετικά από όλα αυτά που σε διδάσκουν εκεί έξω. Γι' αυτό βγήκε και το άλλο το βίντεο που έλεγε πρόσεχε ποιους ακούς. Πρέπει να έχεις διάκριση και για να έχεις διάκριση θα πρέπει να θέλεις να έχεις διάκριση και να μπορείς να εξασκείς τη διάκριση με πρακτική και με κόπο και με πόνο και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν τι γίνεται?
όταν εγώ δεν έχω ακούσει το μέσα μου, δεν έχω μπει μέσα μου να δουλέψω, να κάνω εργασία και να βελτιωθώ σαν άνθρωπος, να θεραπεύσω αυτά τα τραύματα, είτε που τα έχω από προηγούμενες ζωές, είτε που τα έχω από την παιδική ηλικία, γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν είναι τραυματισμένος, όλοι κάτι έχουμε πάθει, λίγο ή πολύ. Και αυτά είναι και τα δώρα μας. Αν τα αναβαθμίσουμε και κάνουμε την εσωτερική αλχημία, το τραύμα γίνεται δώρο και γίνεται και δυνατότητα, skill, δεξιότητα, πώς να το πω. Εάν λοιπόν δεν το έχω κάνει εγώ μέσα μου, εάν το δούμε μεταφυσικά, τότε το ψυχικό συμβόλαιο θα πρέπει να ολοκληρωθεί, θα πρέπει να δημιουργηθούν οι συνθήκες για να ολοκληρωθεί. Άρα, εάν ένα από τα συμβόλαια είναι να αναβαθμιστεί η ψυχή μου και να μάθει το ένα και το άλλο και το παράλληλο και να γίνει έτσι, θα έρθει απ' έξω η συνθήκη για να μου δημιουργήσει την τάση να γυρίσω μέσα μου και να κάνω αυτή την εσωτερική αναβάθμιση. Ή και να σπάσω βέβαια, έτσι, γιατί το κάρβουνο πιέζεται, έτσι, θερμοκρασίες, ιστορίες, πιέσεις, άλλα σπάνε, άλλα γίνονται διαμάντια. Είναι μέσα στη ζωή και αυτό, είναι μέσα στο παιχνίδι. Το ότι δέχεται ο άλλος να παίξει από ψυχικό επίπεδο αυτό το ρόλο και σαν προσωπικότητα να είναι ένας κακός, ας πούμε, άνθρωπος ή κακοποιητής κλπ. Αυτό είναι ένα άλλο παπαευαγγέλιο. Το θέμα είναι εγώ τι κάνω. Και όντως τους αδύναμους, αυτούς που πραγματικά δηλαδή γεννήθηκαν και θα φύγουν από αυτή τη ζωή θύματα για τον α ή β λόγο, ναι, εννοείται και θα τους προστατεύσω και εγώ πρώτος θα βγω μπροστά και θα περιποιηθώ ανάλογα αυτόν ή αυτή που κάνει, ας πούμε, αυτά τα αρνητικά πράγματα. Και άντε, μην το δούμε από τη μεταφυσική μεριά, πάμε να το δούμε από τη γήινη μεριά. Εάν λοιπόν εγώ και εσύ δεν δουλέψουμε μέσα μας, με μια ψυχοθεραπεία, απλά πράγματα σου λέω, με κάτι τέτοιο να μπορέσω να κάνω δουλειά με τον εαυτό μου, να αρχίσω να αποκτώ σχέση με τον εαυτό μου και να αρχίσω να βλέπω τι έχω απέναντί μου, θα έρθει ο άλλος απ' έξω για να μου φερθεί κατά αυτόν τον τρόπο, μπας και γυρίσω να δω το μέσα μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δικαιολογούμε τον κάθε μημπό από εδώ και την κάθε μημπό που έχουν τέτοιες προσωπικότητες, που και αυτοί τέλος πάντων άνθρωποι είναι. Αν το πάμε σε άλλα επίπεδα και πάμε ακόμα πιο συλλογικά και ακόμα σε μεγαλύτερη χρηστική συνείδηση και μοίηση, θα μπούμε σε φάση να αγκαλιάσουμε ακόμα και αυτά τα κομμάτια για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε σαν καθαριστές και φίλτρα ύπαρξης. Πάει αλλού εκεί. Το θέμα λοιπόν είναι να καταλάβω ότι θα δουλέψω με το μέσα μου είτε θέλω είτε δεν θέλω. Αυτή η ζωή είναι ακριβώς αυτό το πράγμα, είναι και αυτό το πράγμα. Είτε μου αρέσει είτε δεν μου αρέσει, θα πρέπει να δουλέψω με το μέσα μου, γιατί σε αυτή τη ζυγαριά που έχω πόνο και απόλαυση, εάν δεν δουλέψω, συνέχεια θα πονάω. Τόσο απλά. Άρα μπορώ ή να συνεχίσω να πονάω ή μέσω του πόνου να γίνω κι εγώ θήτης και να αρχίσω να πονάω και τους άλλους γιατί με πονέσανε και αυτό έμαθα και αυτό ξέρω και αυτό κάνω, ή μέσω του πόνου να θεραπευτώ και να αυξήσω κατανόηση, αντίληψη, επίγνωση, αγάπη και να δημιουργήσω έτσι μια συνθήκη που να αρχίσω κι εγώ να φωτίζω αυτά τα σύμπαντα αντί να τα μαυρίζω. Άντε να σου πω και αυτό. Έστω λοιπόν ότι ο άλλος ή η άλλη είναι τέρμα ναρκισσιστής, τέρμα κακοποιητική, τοξικιά, που λέμε και στο χωριό μου, είναι ο χειρότερος άνθρωπος που θα μπορούσε να σου τύχει, άντρας ή γυναίκα. Εσύ γιατί τον μαγνήτησες? Ή εσύ γιατί την μαγνήτησες? Έλα στο σεμινάριο και θα τα πούμε όλα. Κι άντε και τον μαγνήτησες ή την μαγνήτησες, γιατί μένεις? Δηλαδή κοίταξε, στο κομμάτι του εσωτερισμού και όχι μόνο του εσωτερισμού και σε άλλες διδασκαλίες, αυτό που λέμε είναι ότι όλοι και όλες έχουν κάτι να μας μάθουν. Εάν εγώ έχω το ρόλο του θύματος μέσα μου και πιστεύω ότι δεν αξίζω, δεν είμαι αρκετός, δεν είμαι αρκετή, το ένα το άλλο, η ιστορία, το αφήγημα που λέω ζωή μου είναι ότι εκεί έξω είναι μια ζούγκλα και όλοι θέλουν να με εκμεταλλευτούν το ένα το άλλο, θα έρθει η ζωή να με υπακούσει. Το έξω, όλη η ύπαρξη, υπακούει εσένα, εμένα. Αυτό που είμαι μέσα μου, εκεί που κραδένομαι, αυτή η δόνηση που έχω, έρχεται το έξω και συγχρονίζει με αυτό. Αφού λοιπόν μόνος μου ή μόνη μου δεν μπορώ να αναβαθμιστώ. Αλλιώς δεν θα είχα αλληλεπίδραση άμα μπορούσα μόνος μου ή μόνη μου να αναβαθμιστώ. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει αλληλεπίδραση, δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Θα πάρω λοιπόν πάλι όλη τη δύναμη και την ενέργεια, δηλαδή η εξίσωση δύναμης που λέμε ακυρώνεται όλη, θα την πάρω όλη και θα τη δώσω στον κακοποιητή μου. Και θα πω είναι έτσι, είναι αλλιώς, αυτό, κακό, κράξιμο. Ωραία.
Έστω λοιπόν ότι έχω δίκιο. Τι κατάφερα, τι κέρδισα? Τίποτα δεν κατάφερα και τίποτα δεν κέρδισα. Άντε και γλίτωσα. Μα και να γλιτώσω θα μου έρθει άλλος, θα μου έρθει άλλη. Γιατί είμαι ο ίδιος, είμαι η ίδια. Δεν έχω μάθει τίποτα. Απλά έμαθα να δείχνω και ξέχασα ότι τα άλλα δάχτυλα δείχνουν εμένα. Εγώ κοιτάω εκεί και όλα τα άλλα δείχνουν εμένα. Δεν υπάρχει τίποτα απόλυτο. Μόνο οι συμπαντικοί νόμοι είναι απόλυτοι. Είναι κάποια συγκεκριμένα πράγματα που είναι απόλυτα και κάθετα. Όλα τα υπόλοιπα είναι σχετικά. Και όχι απλά είναι σχετικά, θέλει πάρα πολύ προσοχή στα προγράμματα που επιτρέπεις να περάσουν μέσα σου. Εάν δεν υπάρχει ο κακός ο άνθρωπος, να το πούμε έτσι, εάν δεν υπάρχουν αυτοί που κάνουν bullying, οι εκμεταλλευτές, το ένα τ' άλλο, αν δεν υπάρχουν όλοι αυτοί, δεν μπορείς εσύ να είσαι σε εγρήγορση, δεν μπορείς να γυρίσεις μέσα σου και να δεις τι πρόσδεση έχω. Έχω αγχωτική πρόσδεση, ασφαλής, τι πρόσδεση έχω μέσα μου από το πώς μεγάλωσα με τη μητέρα μου σαν μωράκι, σαν 5 χρονών. Τι δεσμό πρόσδεσης δημιούργησα και κατ' επέκταση μου ξυπνάει ανάλογα ποιον έχω ή ποια έχω απέναντί μου. Άρα λοιπόν, μήπως πρέπει σιγά σιγά να αφήσουμε τις ταμπέλες και όλα αυτά και να αρχίσουμε λίγο να κοιτάμε μέσα μας? Μήπως θα πρέπει λίγο να μπούμε στο τρυπάκι το τι μπορώ να μάθω εγώ από όλο αυτό? Γιατί μαγνητίζω τέτοιες καταστάσεις? Για ποιο λόγο έλκω τέτοιους ανθρώπους? Για ποιο λόγο επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά και ξανά η ιστορία? Και συνήθως αυτές οι ιστορίες επαναλαμβάνονται πάντα στον ερωτικό τομέα, αλλά επαναλαμβάνονται και στο φιλικό και στον εργασιακό τομέα. Γιατί το πώς αισθάνομαι και τι αξία νιώθω για τον εαυτό μου και τι όρια βάζω και τι αυτογνωσία έχω και πού έχω θέσει τον εαυτό μου στην ύπαρξη και τέλος πάντων παντού, αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το ερωτικό, έχει να κάνει με όλα τα επίπεδα. Όταν λοιπόν παρακολουθείς όλους αυτούς που πάμε όλοι και ακούμε και ξανακούμε και ξανακούμε, τον κάθε άσχετο και την κάθε άσχετη, τι θα κάνουμε? Θα νιώσουμε τη δικαίωση και θα πάρουμε όλη τη δύναμη και θα τη δώσουμε και στον άσχετο και στην άσχετη, στον ημιμαθή και την ημιμαθή και στους κακοποιητές και σε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Και όπως λέει και ο αείμνηστος, όσο υπάρχει τράπουλα θα βγαίνουν ρηγάδες και όσο υπάρχουν δάσκαλοι θα βγαίνουν μαθητάδες. Και αυτό βέβαια πάμε και σε άλλα επίπεδα. Στους συνδυασμούς θήτης θύμα, θεραπευόμενος θεραπευόμενη, υπάρχει πάντα ένα ντουέτο. Αυτό πρέπει να καταλάβεις. Εάν εσύ και εγώ και όλοι μας ισχυροποιηθούμε τόσο πολύ σαν μονάδες και ανέβουμε τόσο πολύ αυτογνωσιακά και είμαστε στην ενότητα και στην αγάπη και στην προστασία του εαυτού και στην αντίληψη και στη διεύρυνση και σε όλο αυτό το εργάκι εδώ που προσπαθούμε να κάνουμε, θα πάψουν να υπάρχουν αυτές οι προβολές των κακοποιητών, να το πούμε έτσι. Όπως λοιπόν αυτοί που κυβερνούν, δεν φταίνε αυτοί. Εγώ και εσύ φταίμε που είναι αυτοί εκεί πάνω. Όπως λοιπόν υπάρχουν τα παιδάκια που πεθαίνουν στην Αφρική, δεν φταίνε αυτοί που τα βάζουν εκεί πέρα και είναι στα ορυχεία και κουβαλάνε τα διάφορα. Φταίς εσύ και εγώ που καθόμαστε και κάνουμε βίντεο και πάμε βόλτες και δεν ξέρω εγώ τι κάνουμε. Δεν φταίνε οι έμποροι ναρκωτικών και όλα αυτά και η πορνεία που εκμεταλλεύονται τις γυναίκες και όλα αυτά τα κυκλώματα. Δεν φταίνε αυτοί. Φταίς εσύ και εγώ που καθόμαστε εδώ και δεν κάνουμε τίποτα. Αν μου πεις, μα είναι έτσι το σύστημα φτιαγμένο για να είναι περιορισμένος ο εγκέφαλός σου και να μην μπορείς να σκέφτεσαι και να πρέπει να πληρώσεις λογαριασμούς και το ένα τ' άλλο. Συν ότι λανθασμένα και σφαλμένα κοινωνικά πρότυπα εκπέμπονται. Τέλεια, μαζί σου. Γι' αυτό όμως είμαστε εδώ. Λοιπόν, πρέπει σιγά σιγά όλοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας και να αρχίσουμε να κοιτάμε και να αντιλαμβανόμαστε όλα αυτά που κάνουμε, όλα αυτά που δεν κάνουμε, όλα αυτά που κοιτάμε και ταΐζουμε και εστιάζουμε και κερνάμε μονάδες συνείδησης και κερνάμε εστίαση και κερνάμε το χρόνο και την ενέργειά μας, όλα αυτά πρέπει να καταλάβουμε πού πάνε και τι ταΐζουνε. Παγίδες συνείδησης. Το είπαμε σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο, από αυτή την εφτάδα που βγήκε από το νησί. Δέστα. Είναι όλα μπροστά σου, είναι όλα διαθέσιμα. Το γεγονός ότι γίνεσαι έρμεο των συναισθημάτων σου και εσύ και εγώ και πάμε και κολλάμε σε πράγματα τα οποία συνηχούν μέσα μας, αλλά δεν μας πάνε μπροστά, αυτό δεν είναι ωφέλιμο. Αυτό δημιουργεί στάση. Εμείς θέλουμε να φύγουμε από αυτή τη στάση και να πάμε σε κίνηση, να πάμε σε άλλη γη, σε άλλα μέρη. Και αυτή η άλλη γη και τα άλλα μέρη είναι ο εσωτερικός τόπος μέσα μας, στον οποίο πρέπει επιτέλους κάποια στιγμή να καταλήξουμε προς τα εκεί, να επιστρέψουμε ή τέλος πάντων να αρχίσουμε να κινούμαστε προς τα εκεί. Αυτό εδώ το βίντεο
θα σου πρότεινα να το δεις τουλάχιστον άλλες 2, 3, δεν ξέρω, 5, 10 φορές. Γιατί ωραία όλα αυτά που λέμε, αλλά προσπάθησε να ακούσεις και να διαβάσεις πέρα από αυτά που λέμε και πίσω από αυτά που λέμε. Αυτά τα οποία δεν μπορώ να σου τα πω αυτή τη στιγμή με λέξεις. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε και στο τρίμηνο πρόγραμμα και στις καινούργιες ομάδες που ξεκινάνε τώρα. Θα σου πρότεινα είτε στο ένα είτε στο άλλο, είτε και στα δύο, να έρθεις. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος αυτής της εισήγησης, βίντεο συνάντησης κραξίματος, και εδώ να πούμε ότι μέρος αυτού του βίντεο είναι αφιερωμένο και στη δική μου προσωπική σκιά, διότι κατά Carl Jung όλοι έχουμε αυτό το shadow self, μια σκιά, και εκεί θα γίνει ολόκληρο βίντεο πάνω σε αυτό για να δεις πόσα πολλά ωφέλη μπορείς να αποκομίσεις από τη σκιά σου, αρκεί να τη διαχειριστείς σωστά. Να πούμε και μια προσωπική ιστορία. Μιας και όλοι αυτοί οι τοξικοί και οι ναρκισσιστές πρέπει όλοι και όλες να κάνουν στην πυρά. Δεν έχουν ψυχή αυτοί, είναι όλοι άψυχοι, δεν είναι άνθρωποι, δεν μπορούν να βελτιωθούν, ταμπελώνονται και περιθωριοποιούνται. Που σου λέω και πάλι, όλοι μας έχουμε τέτοια στοιχεία ή τέτοιες συμπεριφορές. Δεν υπάρχει σχεδόν κανένας και καμία που να μην έχει τέτοια. Το γεγονός ότι είμαστε εδώ πέρα και λέμε αυτά τα πράγματα και έχουν γίνει πόσα σεμινάρια που έχετε έρθει κάποιοι χιλιάδες τα τελευταία χρόνια, συν ό,τι άλλο κάνουμε, ξέρεις που οφείλονται. Η πυροδότηση όλων αυτών, δεν σου λέω η προετοιμασία και η εκπαίδευση ετών και δεκαετιών, το μπαμ που έγινε προς τα έξω, ξέρεις που οφείλεται. Σε μία από τις πιο ναρκισσιστικές σχέσεις, γυναίκες, που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο πρόσωπο της γης, πάνω στον πλανήτη. Όπου αν δεν υπήρχε αυτή, σήμερα δεν θα ήμασταν εδώ. Μπορεί να ήμασταν με κάποιο άλλο τρόπο. Αλλά με τέτοιο τρόπο και με αυτή την συνολική και ολιστική μέθοδο και προσέγγιση και αντίληψη της πραγματικότητας, δεν θα ήταν έτσι τώρα. Δηλαδή τώρα μιλάμε για επίπεδα εξευτελισμού, επίπεδα αξιοπρέπειας όχι μηδενικά, ούτε καν στον πυρήνα της γης, από την άλλη μεριά, από την άλλη άκρη της γης, στα πατώματα, για έναν παρατημένο εαυτό, ανύπαρκτο, όπου όλο το είναι, όλη η συνείδηση, όλη η εστίαση, το 100% έχει φύγει και έχει πάει στον άλλο άνθρωπο. Γιατί? Γιατί όντως αυτός ο άλλος άνθρωπος έχει κάνει τα γνωστά, έχει κάνει όντως τα love bombing, έχει τάξει, έχει πει, έχει κάνει, και μόλις φτάνει σε κάποιο επίπεδο, παπ, το γυρίζει και γίνεται ο βαμπυρισμός και πλέον σου τραβάει όλο το είναι. Η διαφορά λοιπόν είναι ότι εγώ δεν το μετάνιωσα αυτό και μάλιστα προσευχήθηκα και για αυτή και μάλιστα την ευχαρίστησα κιόλας. Γιατί μετά από τη μαυρίλα και όχι τη νύχτα της ψυχής, το εξπρές του μεσονυχτίου της ψυχής, βρέθηκαν οι κατάλληλοι βοηθοί και οι κατάλληλες συναστρίες και συγχρονικότητες, όπου γεννήθηκε όλο αυτό το κόνσεπτ. Το θέμα είναι ότι αν δεν είχε υποστεί αυτό το σύστημα τέτοια πίεση, σύνθλιψη, εξευτελισμό, δεν ξέρω και εγώ τι, δεν θα είχε γίνει αυτό το πράγμα. Θα μου πεις, όλοι μπορούν να κάνουν τέτοια αλχημία, τέτοια αναπλαισίωση, τέτοια αναβάθμιση? Για μένα όλοι μπορούν. Το αν θα επιλέξουν να το κάνουν ή όχι, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μπορεί να υπάρχει κακοποιητική συμπεριφορά που να σπάσει ο άλλος και να γίνει ζημιά? Βέβαια, ναι, υπάρχει. Αλλά επειδή υπάρχει αυτό το πράγμα, μου λες ότι θα πάω, εγώ θα κρυφτώ στη γυάλα μου, εδώ τώρα, και από εδώ θα αρχίσω να εκπέμπω τι να προσέχετε και να μην κάνει κανείς μας σχέση. Γιατί θα σου πω τέτοια πράγματα, όπου θα σου φορτώσω τέτοια προγράμματα στον εγκέφαλο, που δεν υπάρχει περίπτωση να δεις άνθρωπο που θα σου κάνει ένα από όλα αυτά εδώ που θα σου πω και να μην σου βαρέσουν κόκκινα καμπανάκια ότι ναρκισσιστής, τοξικός, κακοποιητική συμπεριφορά. Και αν μπορείς να κάνεις σχέση, τα βλέπεις και στον ύπνο σου. Γιατί όσοι έχουμε εδώ πέρα μία κάμερα, έχουμε αυτή τη δύναμη. Είτε είμαστε άσχετοι, είτε είμαστε ημιμαθείς, είτε δεν ξέρω κι εγώ τι είμαστε. Στην εποχή όμως του υδροχόου, της αποκάλυψης, σιγά σιγά όλα θα αποκαλύπτονται. Απλά θα πρέπει εσύ να τα αποκαλύψεις για τον εαυτό σου. Όχι κάποιος άλλος να σου τα δείξει όλα. Από εδώ σου κάνουμε κάποιες πάσες να δεις ένα διαφορετικό τρόπο σκέψης, ένα διαφορετικό τρόπο ύπαρξης και να αρχίσεις να δουλεύεις αυτή την κριτική σκέψη. Να μην τα τρως αμάσιτα και να προσπαθείς να καταλάβεις, όπως είπαμε και σε εκείνο το βίντεο, το πρόσεχε ποιον ακούς, να καταλάβεις από πού προέρχεται κάποιος και αυτά τα οποία σου μεταφέρει, από πού στα μεταφέρει. Στα μεταφέρει από αγάπη, προς ενότητα, προς αναβάθμιση, προς ισχυροποίηση, προς να πάμε να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο? Ή μήπως από φόβο, από κόμπλεξ, από το να βγάλει χρήματα, από το να σε τραβήξει, να σε προσεγγίσει, να ρουφήξει την εστίασή σου, να σε βαμπυρίσει, να διαχωρίσει κι άλλο?
τον κόσμο. Δεν θα το πάμε τώρα στο μεταφυσικό, αυτά θα τα πούμε άλλη φορά ή στις κλειστές ομάδες. Δεν θα τα πούμε και όλα εδώ χύμα. Το γιατί μπορεί να λειτουργεί κάποιος έτσι και αν λειτουργεί ο ίδιος ή κάτι άλλο μέσω αυτού και γίνεται ό,τι γίνεται. Άρα λοιπόν, πέρα από τη σοβαρότητα και τα αστεία όλης αυτής εδώ της κατάστασης, προσπάθησε να μεταδώσεις, αν όχι αυτό το βίντεο ατόφιο, σε κάποιο φίλο, σε φίλη κλπ. Προσπάθησε να μεταδώσεις αυτή την ουσία που νιώθεις αυτή τη στιγμή. Αν έχεις φτάσει μέχρι το τέλος, κάτι νιώθεις μέσα σου. Αυτό που νιώθεις, επειδή ξέρω ακριβώς τι νιώθεις, δεν γίνεται να νιώσεις κάτι διαφορετικό μετά από αυτή τη διαδρομή, συζήτηση και σκέψη, εκτός αν είσαι ένας από αυτούς και από αυτές που θα έχει θυχτεί το εγώ σου επειδή αυτά λες, και πήγαινε και μετέδωσε αυτό. Πήρες κάτι, ίσως, αν το θεωρείς φως, πήγαινε και πάρε εδώ και πήγαινε και δώσ' το. Θα πάει ο ένας στον άλλον και πάει λέγοντας. Πήγαινε και μοιράσου, γιατί εδώ πέρα αυτά που γίνονται και αυτά που θα γίνουν, θα χρειαστούμε λίγο βοήθειες. Και κυρίως βοήθειες ο ένας με τον άλλον και να μοιραστεί λίγο σωστή και καθαρή γνώση. Χαίρομαι πολύ που έμεινες μέχρι εδώ. Θα σε δω και στο δωρεάν σεμινάριο το οποίο έρχεται, το οποίο θα είναι ο πρόλογος από τους 3 πυλώνες, το μεγάλο σεμινάριο 3 μηνών, όπου εκεί μιλάμε για ριζική μεταμόρφωση και τα υπόλοιπα θα τα πούμε και στα live τα οποία έρχονται πάρα πολύ σύντομα.